καθώς είναι μια ιδιαίτερη στιγμή να φτάνει στο τέλος μιας προσφοράς στην τοπική αυτοδιοίκηση, στα χωριά μας, στην κοινότητά μας, την κοινότητα Επισκοπής και στους δύο Δήμους Αντιγονιδών και Αλεξάνδρειας. Ξεκινώντας το 1993 με όλους τους άλλους ερετούς συναδέλφους, κινηθήκαμε σε δρόμους, κτίσαμε σχέσεις και δεσμούς ζωής μέσα στη δική μας κοινωνία, με όλους. Ανεξάρτητα του συνδημότης μας, η θέση του εκλεγμένου είναι μια θέση ευθύνης. Είναι μια υπεύθυνη θέση κατάθεσης απόψεων και προτάσεων, έγκρισης αποφάσεων και αλληλέγγυης ευθύνης που δίνουν αξιοπρέπεια στο χώρο και έτσι ορίζουν πρόσωπα κύρους. Είναι λοιπόν μια υπεύθυνη θέση που ορίζει κανόνες ηθικής και ανταγωνισμού, που συνεισφέρει και στο ιδιωτικό και στο δημόσιο κομμάτι, και αυτό είναι το σπουδαιότερο απ' όλα. Παραδίνοντας σήμερα, μετά από 30 χρόνια, στους νέους και στις νέες που τώρα ορκίζονται, τους καλωσορίζω και τους εύχομαι τα καλύτερα. Με αναμφισβήτητο συμπέρασμα πως από το 1993 έχουν γίνει σημαντικά βήματα προόδου σε τέτοιο βαθμό, ώστε να διερωτάται όποιος βλέπει τη ζωή από απόσταση αν πρέπει να χαίρεται γι' αυτό ή να λυπάται, γιατί κινδυνεύει σοβαρά να εξαφανιστεί η όποια ιδιαιτερότητα του καθενός χωριού μας. Υπήρξαν άλλοι στο μέλλον, είμαστε εμείς σήμερα, θα έρθουν άλλοι στο μέλλον. Όλοι μπήκαν με καλές προθέσεις και εύχομαι στους νέους που καλωσορίζω να το αποδείξουν. Σας ευχαριστώ που με στηρίξατε όλα αυτά τα χρόνια. Σας εύχομαι καλή χρονιά με υγεία και ευημερία. Να σε ευχαριστήσουμε και εμείς για τα 30 χρόνια προσφοράς, να σου ευχηθώ υγεία και καλή ξεκούραση. Πρώτα σε παραδείγμα και αυτά τα κλειδιά και πριν να σε δώσω. Έλα, σου δώσω και